Φαντάσου έναν φιλόσοφο που πέθανε το 1980 να προβλέπει με ακρίβεια τη ψυχολογική καταστροφή που θα προκαλέσουν τα social media 30 χρόνια αργότερα. Ο Ζαν Πολ Σάρτρ δεν έζησε ποτέ στην εποχή του Facebook, του Instagram ή του TikTok, αλλά κατάλαβε με εκπληκτική διάβγεια τον ψυχολογικό μηχανισμό που κάνει τους ανθρώπους να θυσιάζουν την αυθεντικότητά τους για κοινωνική αποδοχή. Αυτό που ο Σάρτρ ονόμασε κακή πίστη είναι ακριβώς αυτό που βλέπεις κάθε μέρα στο feed σου. Άνθρωποι που προσποιούνται ότι είναι κάποιοι άλλοι για να πάρουν likes. Στα επόμενα 15 λεπτά θα καταλάβεις γιατί η υπαρξιακή φιλοσοφία του Σάρτρ είναι ο πιο ακριβής οδηγός για να κατανοήσεις τη ψυχολογική φύση των social media, πως ακριβώς επαγιδεύουν σε έναν κύκλο ψευδών ταυτοτήτων, και πως μπορείς να χρησιμοποιήσεις τη φιλοσοφία του για να βρεις την αυθεντικότητά σου σε έναν κόσμο φίλτρων και fake προσωπικότητων. Αλλά πρώτα, ας δούμε την προφητική διαίσθηση του Σάρτρ. Το 1943, στο έργο του «Η ύπαρξη και το τίποτα», περιέγραψε με ανατριχιαστική ακρίβεια τον ψυχολογικό μηχανισμό που σήμερα οδηγεί 3,8 δισεκατομμύρια ανθρώπους να περνούν ώρες καθημερινά σε εικονικούς κόσμους. Μίλησε για το βλέμμα του άλλου, πως η παρουσία άλλων ανθρώπων μας μετατρέπει σε αντικείμενα αντί για υποκείμενα. Σήμερα, αυτό το βλέμμα δεν είναι πια από έναν άλλο άνθρωπο, είναι από χιλιάδες αόρατους followers που κρίνουν κάθε σου κίνηση. Ο Σάρτρ είχε καταλάβει κάτι που η σύγχρονη ψυχολογία αποδεικνύει τώρα, ότι ο άνθρωπος έχει μια μοιραία τάση να προδίδει τον αυθεντικό του εαυτό όταν νιώθει ότι παρατηρείται. Και τα social media είναι η απόλυτη πραγμάτωση αυτού του εφιάλτη, ένας κόσμος όπου είσαι πάντα under surveillance, όπου κάθε στιγμή της ζωής σου γίνεται performance για ένα αόρατο κοινό. Έχεις παρατηρήσει πόσο διαφορετικός είσαι όταν δεν σε βλέπει κανένας, πόσο πιο αυθεντικός, πόσο πιο ελεύθερος? Αυτή η διαφορά είναι ακριβώς αυτό που ο Σάρτρ ονόμασε την κόλαση των άλλων, το γεγονός ότι η παρουσία άλλων μας αλωτριώνει από τον εαυτό μας. Ο πυρήνας της φιλοσοφίας του Σάρτρ βρίσκεται στην έννοια της mauvaise foi, της κακής πίστης. Αλλά δεν πρόκειται για κάτι ηθικό. Πρόκειται για τον πιο βασικό ψυχολογικό μηχανισμό που οδηγεί τους ανθρώπους να προδίδουν την ελευθερία και την αυθεντικότητά τους. Η κακή πίστη είναι η τάση του ανθρώπου να προσποιείται ότι δεν έχει επιλογή. Να κάνει σαν να είναι αντικείμενο αντί για υποκείμενο. Να υιοθετεί έτοιμες ταυτότητες αντί να δημιουργεί τη δική του. Και αν αυτό δεν ακούγεται σαν την perfect περιγραφή της συμπεριφοράς στα social media, δεν ξέρω τι άλλο θα μπορούσε να είναι. Σκέψου για μια στιγμή πώς συμπεριφέρεσαι στο Instagram. Ποστάρεις φωτογραφίες που δείχνουν την καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου. Γράφεις captions που ηχούν όπως πιστεύεις ότι πρέπει να ηχούν. Χρησιμοποιείς hashtags που δεν σε εκφράζουν αλλά θα σου φέρουν περισσότερη προβολή. Κάθε αυτή η συμπεριφορά είναι ακριβώς αυτό που ο Σάρτρ περιέγραφε ως κακή πίστη, η προσποίηση ότι έτσι πρέπει να είμαι, ότι δεν έχεις επιλογή, ότι αυτή η τεχνητή εκδοχή του εαυτού σου είναι η πραγματική. Ο Σάρτρ έδινε το παράδειγμα του σερβιτόρου που παίζει τον ρόλο του σερβιτόρου, κινείται με τον συγκεκριμένο τρόπο που πρέπει να κινείται ένας σερβιτόρος, μιλάει όπως πρέπει να μιλάει, νοιάζεται για πράγματα που πρέπει να νοιάζεται. Αλλά στην πραγματικότητα, κάτω από αυτόν τον ρόλο, υπάρχει ένας άνθρωπος που έχει χάσει την επαφή με την αυθεντική του ύπαρξη. Τώρα αντικατέστησε τον σερβιτόρο με τον influencer ή απλώς με το social media user. Κάθε άνθρωπος στα social media παίζει έναν ρόλο, τον ρόλο της επιτυχημένης εκδοχής του εαυτού του. Φωτογραφίζεται με τον σωστό τρόπο, πηγαίνει στα σωστά μέρη, εκφράζει τις σωστές απόψεις. Αλλά αυτή η εκδοχή δεν είναι πραγματική. Είναι μια κατασκευή που σχεδιάστηκε για να προσελκύσει αποδοχή. Και εδώ έρχεται το πιο τρομακτικό. Όσο περισσότερο παίζεις αυτόν τον ρόλο, τόσο περισσότερο ξεχνάς ποιος είσαι πραγματικά. Η fake εκδοχή του εαυτού σου αρχίζει να νιώθει πιο πραγματική από τον αληθινό σου εαυτό. Γιατί ο αληθινός εαυτός δεν παίρνει likes. Ο αληθινός εαυτός είναι περίπλοκος, αντιφατικός, ατελής. Δεν χωράει σε ένα Instagram Square. Ο Σάρτρ το είχε προβλέψει. Οι άνθρωποι θα προτιμήσουν την ασφάλεια μιας ψευδούς ταυτότητας από την τρομακτική ελευθερία να δημιουργήσουν τη δική τους. Και τα social media είναι το τέλειο εργαλείο για αυτή την αποφυγή. Σου δίνουν έτοιμα templates ταυτότητας που χρειάζεται απλώς να γεμίσεις με το δικό σου περιεχόμενο. Μία από τις πιο βαθιές και ανατριχιαστικές ανακαλύψεις του Σάρτρ ήταν αυτή που ονόμασε Le Regard de l'autre, το βλέμμα του άλλου. Η ιδέα είναι απλή αλλά συντριπτική. Τη στιγμή που συνειδητοποιώ ότι κάποιος άλλος με κοιτάζει, μεταμορφώνομαι από υποκείμενο σε αντικείμενο. Από κάποιος που ενεργεί ελεύθερα γίνομαι κάποιος που αντιδρά στην κρίση του άλλου. Αυτή η μεταμόρφωση είναι ακαριαία και ασυνείδητη. Σκέψου πως αλλάζεις όταν συνειδητοποιείς ότι κάποιος σε παρατηρεί σε έναν καφέ, σε ένα πάρκο, οπουδήποτε. Ξαφνικά η στάση του σώματός σου γίνεται πιο συνειδητή. Η έκφραση του προσώπου σου αλλάζει.
Οι κινήσεις σου γίνονται πιο υπολογισμένες. Αυτό που ο Σάρτρ ονόμασε objectification, η μετατροπή από υποκείμενο σε αντικείμενο. Τώρα φαντάσου ότι αυτό το βλέμμα του άλλου δεν είναι από έναν άνθρωπο, αλλά από χιλιάδες. Φαντάσου ότι αυτό το βλέμμα δεν είναι παρόν μόνο κάποιες φορές, αλλά διαρκώς. Φαντάσου ότι αυτό το βλέμμα όχι μόνο σε παρατηρεί, αλλά και σε βαθμολογεί, σε κρίνει, σε συγκρίνει. Αυτό είναι το social media experience, το βλέμμα του άλλου ή στο άπειρο. Κάθε φορά που ποστάρεις κάτι, υποσυνείδητα το φιλτράρεις μέσα από το βλέμμα αυτών που θα το δουν. Τι θα πούν αν ποστάρω αυτό, πώς θα με δουν αν εκφράσω αυτή την άποψη, θα πάρω αρκετά likes αν βγάλω αυτή τη φωτογραφία. Αυτές οι ερωτήσεις είναι η απόδειξη ότι έχεις παραδώσει την αυτονομία σου στο βλέμμα των άλλων. Και εδώ έρχεται το πιο διαβολικό κομμάτι. Τα social media έχουν μετατρέψει αυτή την objectification σε παιχνίδι με σκορ. Τα likes, τα shares, τα comments δεν είναι απλά αριθμοί, είναι ποσοτικοποίηση της κοινωνικής αποδοχής. Έχουν μετατρέψει την αυθεντικότητα σε competition. Σύμφωνα με πρόσφατες νευροεπιστημονικές έρευνες, κάθε φορά που παίρνεις ένα like, ο εγκέφαλός σου απελευθερώνει ντοπαμίνη, το ίδιο νευροδιαβιβαστή που εμπλέκεται στον εθισμό. Αλλά αυτό που δεν λένε οι έρευνες είναι κάτι που ο Σάρτρ είχε καταλάβει 80 χρόνια νωρίτερα, ότι αυτός ο εθισμός δεν είναι απλώς τα likes, είναι στην εξωτερική επικύρωση. Είναι η απώλεια της ικανότητας να αξιολογείς τον εαυτό σου από μέσα. Όταν η αυτοεκτίμησή σου εξαρτάται από τα likes, έχεις παραδώσει την πιο βασική σου ελευθερία, την ελευθερία να ορίζεις μόνος σου την αξία σου. Έχεις γίνει αντικείμενο στα μάτια των άλλων και, χειρότερα, αντικείμενο στα δικά σου μάτια. Ο Σάρτρ θα έβλεπε τα social media ως την απόλυτη πραγμάτωση αυτού που ονόμαζε η κόλαση των άλλων, όχι επειδή οι άλλοι είναι κακοί, αλλά επειδή η διαρκής παρουσία τους μας εμποδίζει να είμαστε αυθεντικοί. Εδώ φτάνουμε στο πιο βαθύ και ταυτόχρονα πιο ανησυχητικό κομμάτι της φιλοσοφίας του Σάρτρ, την έννοια του νίαντ, της ανυπαρξίας ή του τίποτα. Για τον Σάρτρ, η ανθρώπινη συνείδηση ορίζεται από το γεγονός ότι είναι τίποτα, δεν έχει προκαθορισμένη ουσία, δεν έχει φυσική ταυτότητα, δεν έχει έτοιμο σκοπό. Και αυτή η ανυπαρξία μας τρομάζει τόσο πολύ που κάνουμε τα πάντα για να την αποφύγουμε. Τα social media είναι η απόλυτη μηχανή αποφυγής της ανυπαρξίας. Σου δίνουν την ψευδαίσθηση ότι έχεις μια σταθερή ταυτότητα, το προφίλ σου. Σου δίνουν την ψευδαίσθηση ότι έχεις σκοπό, να συλλέξεις likes και followers. Σου δίνουν την ψευδαίσθηση ότι έχεις νόημα, τα posts και τα stories σου. Αλλά κάτω από όλα αυτά κρύβεται το ίδιο υπαρξιακό κενό που ο άνθρωπος προσπαθεί να αποφύγει εδώ και αιώνες. Η διαφορά είναι ότι τώρα έχουμε ένα εργαλείο που μας επιτρέπει να αποφεύγουμε αυτό το κενό 24 ώρες το 24ωρο. Κάθε φορά που νιώθεις άδειος ή ανήσυχος, τι κάνεις? Παίρνεις το κινητό. Κάθε φορά που αντιμετωπίζεις μια δύσκολη στιγμή αυτοσκόπησης, που τρέχεις, στα social media. Κάθε φορά που πρέπει να αντιμετωπίσεις το γεγονός ότι δεν ξέρεις ποιος είσαι πραγματικά ή τι θέλεις από τη ζωή, που βρίσκεις διαφυγή, στο scrolling. Ο Σάρτρ το είχε περιγράψει με μαθηματική ακρίβεια, ο άνθρωπος καταδικάζεται να είναι ελεύθερος. Αυτή η καταδίκη δεν είναι ποινή, είναι η βασική συνθήκη της ανθρώπινης ύπαρξης. Αλλά είναι τόσο τρομακτική που οι περισσότεροι άνθρωποι κάνουν τα πάντα για να την αποφύγουν. Τα social media είναι η πιο εξελιγμένη μηχανή αποφυγής της ελευθερίας που έχει δημιουργήσει ποτέ η ανθρωπότητα. Σου δίνουν την ψευδαίσθηση ότι κάνεις επιλογές, τι να αποστάρεις, ποιον να ακολουθήσεις, αλλά στην πραγματικότητα σε κρατούν σε έναν κλειστό κύκλο αντιδράσεων σε ερεθίσματα. Σκέψου πώς λειτουργεί ο αλγόριθμος, αναλύει τις προτιμήσεις σου και σου δίνει περισσότερα από το ίδιο. Σε κρατάει σε μια φούσκα που επιβεβαιώνει αυτό που ήδη πιστεύεις, αυτό που ήδη σε ικανοποιεί, αυτό που ήδη είσαι. Δεν σε προκαλεί να αλλάξεις, να εξελιχθείς, να γίνεις κάτι διαφορετικό. Σε κρατάει στάσιμο σε μια τεχνητή ταυτότητα. Και αυτό είναι ακριβώς το αντίθετο από αυτό που ο Σάρτρ ονόμαζε αυθεντική ύπαρξη. Για τον Σάρτρ, να υπάρχεις αυθεντικά σημαίνει να αναγνωρίζεις συνεχώς την ελευθερία σου να αλλάξεις, να εξελιχθείς, να γίνεις κάτι καινούριο. Σημαίνει να αντιμετωπίζεις το άγχος αυτής της ελευθερίας, αντί να το αποφεύγεις. Αλλά τα social media σε εγκλωβίζουν σε μια στατική εκδοχή του εαυτού σου. Σε κάνουν να πιστεύεις ότι είσαι το brand σου, ότι είσαι το image σου, ότι είσαι τα post σου. Και έτσι χάνεις την επαφή με την πιο βασική αλήθεια της ύπαρξης, ότι δεν είσαι τίποτα σταθερό, ότι μπορείς πάντα να αλλάξεις, ότι η ελευθερία σου είναι απεριόριστη. Τώρα έρχεται το πιο κρίσιμο ερώτημα. Πώς μπορείς να ζήσεις αυθεντικά σε έναν κόσμο που σε πιέζει συνεχώς να είσαι κάποιος άλλος?
Πώς μπορείς να διατηρήσεις την ελευθερία σου σε ένα περιβάλλον που σχεδιάστηκε για να σε κάνει εθισμένο στην εξωτερική επικύρωση. Η απάντηση δεν είναι να εγκαταλείψεις τελείως τα social media. Αυτό θα ήταν απλώς μια άλλη μορφή αποφυγής. Η απάντηση είναι να τα χρησιμοποιήσεις με αυθεντικό τρόπο, να τα μετατρέψεις από εργαλεία αλωτρίωσης σε εργαλεία αυθεντικής έκφρασης. Η πρώτη στρατηγική είναι η Shortrian Pause. Πριν από κάθε post, κάθε story, κάθε comment, σταμάτα και ρώτα τον εαυτό σου: αυτό το κάνω επειδή εκφράζει τον πραγματικό μου εαυτό, ή επειδή περιμένω μια συγκεκριμένη αντίδραση από τους άλλους? Αν η απάντηση είναι η δεύτερη, σταμάτα. Αυτή η μικρή παύση είναι η διαφορά ανάμεσα στην αυθεντικότητα και την κακή πίστη. Η δεύτερη στρατηγική είναι η anti-performance. Αντί να προσπαθείς να δημιουργήσεις την τέλεια εικόνα του εαυτού σου, δοκίμασε να μοιραστείς και τις αντιφάσεις σου. Πόστα για τις αμφιβολίες σου, τις αποτυχίες σου, τις στιγμές αβεβαιότητας. Ο Σάρτρ πίστευε ότι η αυθεντικότητα βρίσκεται ακριβώς στην αναγνώριση της ατέλειας και της αβεβαιότητάς μας. Η τρίτη στρατηγική είναι η εσωτερική επικύρωση. Κάθε φορά που πηγαίνεις να τσεκάρεις πόσα likes πήρες, σταμάτα και ρώτα τον εαυτό σου: πώς νιώθω εγ για αυτό που μοιράστηκα? Μάθε να αξιολογείς την αξία των posts σου βάσει του πόσο αυθεντικά σε εκφράζουν, όχι βάσει της κοινωνικής ανταπόκρισης που παίρνουν. Η τέταρτη στρατηγική είναι η existential responsibility. Κάθε φορά που κάνεις post κάτι, αναγνώρισε ότι αυτό είναι μια επιλογή που κάνεις εσύ, όχι κάτι που πρέπει να κάνεις, όχι κάτι που περιμένουν από εσένα. Αναλαμβάνεις πλήρη ευθύνη για την επιλογή σου. Αυτή η αναγνώριση της ελευθερίας σου είναι η βάση της αυθεντικής ύπαρξης. Η πέμπτη στρατηγική είναι η digital solitude. Προγραμμάτισε συγκεκριμένες ώρες κάθε μέρα, όπου είσαι εντελώς offline. Όχι για να κάνεις διακοπές από τα social media, αλλά για να ανακαλύψεις ποιος είσαι όταν δεν σε βλέπει κανένας. Η αυθεντικότητα μπορεί να αναδυθεί μόνο στη μοναξιά, μακριά από το βλέμμα των άλλων. Η έκτη στρατηγική είναι η authentic curation. Αντί να ακολουθείς accounts που σε κάνουν να νιώθεις άσχημα για τον εαυτό σου ή που σε παροτρύνουν να γίνεις κάποιος άλλος, επέλεξε να ακολουθείς μόνο περιεχόμενο που σε εμπνέει να γίνεις πιο αυθεντικός. Η κούραση σου είναι εν μέρει αποτέλεσμα των ερεθισμάτων που επιλέγεις να δέχεσαι. Αλλά πάνω από όλα, θυμήσου αυτό που ο Σάρτρ ονόμασε project, το γεγονός ότι η ζωή σου έχει νόημα μόνο στο βαθμό που εσύ της το δίνεις μέσω των επιλογών και των δράσεών σου. Τα social media μπορούν να γίνουν μέρος αυτού του project, αλλά δεν μπορούν ποτέ να γίνουν το ίδιο το project. Ο στόχος δεν είναι να έχεις τέλειο social media presence. Ο στόχος είναι να χρησιμοποιήσεις κάθε πλατφόρμα ως ένα εργαλείο για να εκφράσεις την αλήθεια σου, όχι για να δημιουργήσεις μια ψευδή εικόνα. Φτάνοντας στο τέλος αυτού του ταξιδιού μέσα στη φιλοσοφία του Σάρτρ και τη ψυχολογία των social media, θέλω να σε αφήσω με το πιο ανατρεπτικό και απελευθερωτικό μήνυμά του: είσαι ελεύθερος. Πάντα ήσουν ελεύθερος. Και παραμένεις ελεύθερος ακόμα και στη μέση της πιο εθιστικής τεχνολογίας που έχει δημιουργήσει ποτέ η ανθρωπότητα. Τα social media δεν σε αλωτριώνουν επειδή είναι από τη φύση τους κακά. Σε αλωτριώνουν επειδή τα χρησιμοποιείς με έναν τρόπο που προδίδει την ελευθερία σου. Αλλά την ίδια στιγμή που αναγνωρίζεις αυτή την ελευθερία, αποκτάς τη δυνατότητα να τα χρησιμοποιήσεις διαφορετικά. Ο Σάρτρ δεν θα μισούσε τα social media επειδή είναι τεχνολογία. Θα τα μισούσε επειδή οι άνθρωποι τα χρησιμοποιούν για να αποφύγουν την πιο βασική τους ευθύνη, να αποφασίσουν ποιοι θέλουν να είναι. Αλλά αυτή η ευθύνη παραμένει. Ανεξάρτητα από το πόσο εξελιγμένοι γίνονται οι αλγόριθμοι, ανεξάρτητα από το πόσο addictive γίνονται οι πλατφόρμες, η θεμελιώδης ελευθερία σου να επιλέξεις ποιος θα είσαι δεν μπορεί να σου αφαιρεθεί. Αλλά αυτή η ελευθερία συνοδεύεται από άγχος. Το άγχος της επιλογής, το άγχος της ευθύνης, το άγχος της αβεβαιότητας. Και τα social media είναι σχεδιασμένα να σε κάνουν να αποφύγεις αυτό το άγχος. Σου προσφέρουν την άνεση της προβλεψιμότητας, την ασφάλεια της συμμόρφωσης, την παρηγοριά της εξωτερικής επικύρωσης. Αλλά αν έχεις το θάρρος να αντιμετωπίσεις αυτό το άγχος, αν έχεις τη δύναμη να πεις όχι στην εύκολη επιλογή της αποφυγής, τότε μπορείς να μετατρέψεις ακόμα και τα social media σε εργαλεία αυθεντικής έκφρασης και γνήσιας σύνδεσης. Η πραγματική επανάσταση δεν είναι να εγκαταλείψεις την τεχνολογία. Η πραγματική επανάσταση είναι να τη χρησιμοποιήσεις με έναν τρόπο που σέβεται την αξιοπρέπεια και την ελευθερία σου. Να μοιράζεσαι τον πραγματικό σου εαυτό, όχι μια κατασκευασμένη εκδοχή. Να αναζητάς γνήσιες συνδέσεις, όχι επιφανειακή αποδοχή. Να εκφράζεις τις αληθινές σου αξίες, όχι αυτές που νομίζεις ότι θα σου φέρουν περισσότερα likes. Στα σχόλια κάτω από αυτό το βίντεο,
Μοιράσου κάτι που ποτέ δεν έχεις ποστάρει στα social media επειδή φοβόσουν τι θα πούν οι άλλοι. Αυτό που κρύβεις είναι πιθανότατα το πιο αυθεντικό κομμάτι του εαυτού σου. Και ίσως είναι καιρός να το αφήσεις να φανεί. Κάνε subscribe αν αυτές οι ιδέες σε βοηθούν να δεις τα social media και τη ζωή σου γενικότερα, με διαφορετικά μάτια. Στα επόμενα βίντεο θα συνεχίσουμε να εξερευνούμε πως η φιλοσοφία μπορεί να μας βοηθήσει να ζήσουμε πιο αυθεντικά στο σύγχρονο κόσμο. Και θυμήσου, όπως έλεγε ο Σάρτρ, η ελευθερία είναι αυτό που κάνεις με αυτό που έγινε σε σένα. Τα social media μπορεί να προσπαθούν να σε διαμορφώσουν, αλλά εσύ έχεις πάντα την ελευθερία να επιλέξεις τι θα κάνεις με αυτή την επίδραση. Αυτό που φοβάσαι να δείξεις στα social media είναι ίσως ακριβώς αυτό που χρειάζεται να δει ο κόσμος. Γιατί σε έναν κόσμο full με fake personas, η αυθεντικότητά σου είναι επανάσταση.